Μπράβο, μπράβο. Ο Ράδιο Ρασόπον πρώτα. Κάτι ο Σιδερίδη. Δεύτερος ένα παιδί. Μπράβο, μπράβο. Έλα Κώστα, μπράβο, μπράβο. Και ο Νίκος λέει θα... Ναι. Μια χαρά είστε. Μπράβο, μπράβο. Πού είναι, έφυγε. Άντε Παναγιώτη! Γερά! Σε τι χιλιόμετρο δόλευτε, ρε? 16. Τον 27 και 104. Βίντεο σας τραβάω. Σοβαρά! Πάμε να περάσουμε στο Σιδερίδη τώρα. Κάτσε ακόμα. Έτσι. Πάμε Γιάννη, πάμε Γερά. Έτοιμος. Άντε ρε κουπάρε, φύγαμε. Άντε πάει. Γεια. Η κοπέλα, στα στην κοπέλα.